Αγαπητοί φίλοι και φίλες, γεια σας από την ανοιξιάτικη Νέα Υόρκη. Το καλοκαίρι πλησιάζει και θα είναι το δεύτερο που βιώνουμε με την πανδημία. Πολλοί ήταν οι Έλληνες ομογενείς που δεν κατάφεραν να βρεθούν πέρυσι το καλοκαίρι στην Ελλάδα. Φέτος όμως, το 2021, τα πράγματα είναι διαφορετικά. Οι χιλιάδες εμβολιασμοί στη Νέα Υόρκη έχουν κάνει πολλούς ομογενείς να σκέφτονται το φετινό καλοκαίρι να το περάσουν στην πατρίδα τους. Πολλοί όμως από αυτούς είχαν αμελήσει να βγάλουν ελληνικό διαβατήριο. Χρειάστηκε πραγματικά μια περίσταση όπως αυτήν της πανδημίας και των αναπάντεχων, παρατεταμένων περιορισμών για να καταλάβουν πολλοί Έλληνες που ζουν στην Μητροπολιτική Νέα Υόρκη την αξία του ελληνικού διαβατηρίου. Βροχή ετοιμάτων καθημερινά για διαβατήρια και βεβαιώσεις λόγω των γνωστών ευρωπαϊκών ταξιδιωτικών περιορισμών. Το Hellenic DNA βρέθηκε στο ελληνικό προξενείο και μίλησε με τον Έλληνα γενικό πρόξενο στη Νέα Υόρκη, κύριο Κωνσταντίνο Κούτρα. Και πριν πούμε οτιδήποτε άλλο, πρέπει να σας συγχαρώ δημόσια για την εξαιρετική ποιότητα των εκπομπών που δημιουργείτε, γιατί περί δημιουργίας πρόκειται. Είναι μια πνευματική δημιουργία, η οποία νομίζω χαροποιεί ιδιαίτερα τον ελληνισμό εδώ στην Αμερική και όχι μόνο, διότι από ό,τι μαθαίνω οι εκπομπές σας παρακολουθούνται και από ομογενείς μας σε όλα τα πέρατα της γης. Εδώ είναι ο πρώτος όροφος στο ισόγειο. Εδώ είναι ο χώρος υποδοχής. Εδώ γίνεται η καταγραφή όλων των εισερχομένων στο Γενικό Προξενείο, όπου ελέγχεται, θυμηθείτε ότι μπαίνει μέσα μόνο όποιος έχει ραντεβού. Εδώ λοιπόν ο κύριος Πυριώτης ελέγχει όλους όσους έχουν ραντεβού και κατανέμονται μετά στα διάφορα γραφεία. Μέσω ημών απευθυνόμαστε, εσείς μας βοηθάτε πάρα πολύ να μεταδίδουμε το μήνυμα στους ομογενείς μας, είναι να έχουν λίγο υπομονή με τα ραντεβού και παρακαλώ, υποβάλλω έκκληση άλλη μια φορά να τηρούν τα ραντεβού τους. Να μην κλείνουν δηλαδή ραντεβού και να μην έρχονται να διεκπεραιώνουν τις υποθέσεις τους. Διότι αν εσείς κλείσετε ένα ραντεβού και δεν έρχεται σήμερα, ο υπάλληλος θα παραμείνει χωρίς εργασία και ένας άλλος συμπολίτης μας που είχε ανάγκη να βγάλει το διαβατήριο δεν θα μπορούσε να το είχε κάνει. Νομίζω ότι η ανθρωπότητα εδώ και πάνω από ένα χρόνο βιώνει μια κατάσταση η οποία είναι πρωτόγνωρη. Πέρσι, το Γενικό Προξενείο της Ελλάδας στη Νέα Υόρκη και όχι μόνο, όλες οι προξενικές μας αρχές κατάφεραν και έστειλαν στην Ελλάδα χιλιάδες ομογενείς μας οι οποίοι δεν είχαν ελληνικό διαβατήριο. Μπορέσαμε να στείλουμε στην πατρίδα χιλιάδες ομογενών μας. Θα σας πω μόνο χαρακτηριστικά ότι την περίοδο των διακοπών μετά το Πάσχα πέρσι φτάναμε να δίνουμε μέχρι και 100 βεβαιώσεις την ημέρα, ημερησίως, σε ομογενείς μας, οι οποίοι είτε ήταν άνθρωποι οι οποίοι δεν είχαν ελληνικό διαβατήριο μολονότι ήταν Έλληνες πολίτες και δεν προλαβαίναμε δηλαδή να εκδώσουμε καινούριο διαβατήριο προκειμένου να πάνε στις διακοπές τους, ή ήταν Έλληνο-Αμερικανοί με αμερικανικό μόνο διαβατήριο που δεν μπορούσαν να ταξιδέψουν στην Ελλάδα. Το καταφέραμε λοιπόν αυτό, υπερπηδήσαμε το εμπόδιο με τεράστιες προσπάθειες όλων των στελεχών του Γενικού Προξενείου, δουλεύοντας μέρα νύχτα, 7 μέρες την εβδομάδα. Ηρίστο δε εν παρόδο ότι ξέρετε ότι το Γενικό Προξενείο Νέας Υόρκης δεν έκλεισε ούτε μία μέρα κατά την περίοδο της πανδημίας και πολλές φορές πρέπει να σας πω με την αυτοθυσία των στελεχών του έχουμε εξυπηρετήσει όλους τους ομογενείς μας. Ευχόμεθα να μην ισχύσουν τα ίδια μέτρα και ευχόμεθα ταχύτατα να αρθούν οι περιορισμοί. Αλλά όπως λέμε και στην γλώσσα μας, των φρονίμων τα παιδιά πριν πεινάσουν μαγειρεύουν. Κατά συνέπεια, παρακαλούμε τους ομογενείς μας, που είναι Έλληνες πολίτες, να μπουν στη διαδικασία να ανανεώσουν τα διαβατήριά τους, τα ελληνικά διαβατήριά τους. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, είναι τιμή μεγάλη να έχει κανείς το ελληνικό του διαβατήριο, το οποίο είναι ένα ευρωπαϊκό διαβατήριο και επιτρέπει, έχει μια σειρά από πλεονεκτήματα, τα οποία δεν θα τα παριθμίσω τώρα για την οικονομία του χρόνου, αλλά το σημαντικότερο αυτήν την περίοδο αυτή είναι επιτρέπει την ακόλυτη μετακίνηση μεταξύ Αμερικής και Ευρώπης. Κάτι που για κάποιον που έχει μόνο αμερικανικό διαβατήριο δεν ισχύει. Έχουμε δημιουργήσει
μία πλατφόρμα ηλεκτρονική στην ιστοσελίδα μας, όπου υποβάλλονται όλα τα δικαιολογητικά με ένα ερωτηματολόγιο, αξιολογούνται, ελέγχονται, δημιουργείται ένας ηλεκτρονικός φάκελος για κάθε πολίτη και μόλις ολοκληρώνεται ο ηλεκτρονικός φάκελος αυτός και έχει πλήρη τα δικαιολογητικά, δίνουμε ένα ραντεβού στον πολίτη, έρχεται, κάθεται ελάχιστο χρόνο, υπογράφει τα χαρτιά του, πληρώνει τα προξενικά τέλη ό,τι είναι και τα στέλνουμε στην Ελλάδα. Πέρα από αυτό, υπάρχουν και κάποιες άλλες εφαρμογές, οι οποίες μας έχουν δώσει τη δυνατότητα να λεγόμαστε e-consulate, δηλαδή ένα προξενείο που ένα μεγάλο μέρος των εργασιών που γίνονται εδώ μπορεί να τις κάνεις χωρίς να έρθεις στο προξενείο. Δεν μπορείς να το κάνεις αυτό παράδειγμα στο διαβατήριο, γιατί για το διαβατήριο υποχρεωτικά πρέπει να πάρεις τα δακτυλικά αποτυπώματα, πρέπει να υπογράψεις τις αιτήσεις σου, επί του παρόντος δεν μπορεί να γίνει. Στο μέλλον είμαι απολύτως βέβαιος ότι θα το καταφέρουμε και αυτό, να γίνεται και αυτό από μακριά. Ένα επίσης πολύ σημαντικό θέμα, το οποίο μολονότι έχουμε καταφέρει να επιτύχουμε τεράστια αύξηση των αποδοχής των αιτημάτων στα θέματα ηθαγένειας. Γιατί, όπως σας λέγαμε και προηγουμένως, εμείς διεκδικούμε την πρωτοπορία στις προξενικές αρχές της Ελλάδος, διότι, όπως ίσως θα γνωρίζετε, έχουν υλοποιηθεί εδώ 2 πιλωτικά project, τα οποία δουλεύουν με απόλυτη επιτυχία. Το ένα είναι ο εικονικός βοηθός τεχνητής νοημοσύνης, για τον οποίο πρέπει να σας πω ότι φανταστείτε ότι δουλεύει ως ένας υπάλληλος για κάθε τμήμα του προξενείου 24 ώρες το 24ωρο, 365 μέρες το χρόνο. Δηλαδή, μπαίνεις στην ιστοσελίδα και ρωτάς ό,τι θέλεις και σου δίνει πληροφορίες μέχρι το τελευταίο επίπεδο, δηλαδή ποια χαρτιά θα στείλεις. Και για δική σας ενημέρωση, τώρα έχει προκηρυχθεί και το έργο αυτό, ώστε ο εικονικός βοηθός να είναι και μια πλατφόρμα υποδοχής των αιτημάτων και να εξαπλωθεί σε όλα τα γενικά προξενία της Ελλάδας στον κόσμο. Άρα μιλάμε για μια τεράστια επιτυχία. Είναι το μοναδικό και το πρώτο Υπουργείο Εξωτερικών στον κόσμο, το ελληνικό, που έχει εισάγει την τεχνητή νοημοσύνη. Πάμε εδώ. Είναι ένα από τα 4 γραφεία των διαβατηρίων. Βλέπετε ότι τηρούνται όλα τα μέτρα προστασίας και των πολιτών, αλλά και των εργαζομένων. Εδώ είναι ο χώρος του Ταμείου, από εδώ είναι το χώρος των συμβολεογραφικών και των πιστοποιητικών. Βλέπετε, κάθε γραφείο έχει προστασία για τους πολίτες και για τους εργαζομένους. Πάρα πολλοί ομογενείς μας, πάρα πολλοί, χιλιάδες, έχουν αμελήσει να δηλώσουν τα ληξιαρχικά τους γεγονότα. Αυτό έχει ως συνέπεια και το αντιλαμβάνονται με επώδυνο τρόπο, διότι λένε θέλω να βγάλω διαβατήριο. Διαβατήριο μπορείς να βγάλεις μόνο όταν είσαι Έλληνας πολίτης. Μόνο όταν είσαι δηλωμένος, δηλαδή αν έχεις μερίδα, να το πω απλά, σε κάποιον δήμο στην Ελλάδα. Αντιλαμβάνονται πολλοί τώρα ότι δεν το έχουν πράξει αυτό. Το έχουν αμελήσει, το έχουν λησμονήσει. Θεωρούσαν ότι γίνεται αυτόματα. Ίσως δεν τους ενδιαφέρει και κάποια στιγμή, γιατί ξέρετε, οι άνθρωποι τρέχουμε με τόσες δουλειές και λησμονούμε κάποια άλλα πράγματα. Είχες το αμερικανικό σου διαβατήριο, ταξίδευες χωρίς κανένα πρόβλημα. Τώρα δεν ισχύει αυτό. Το θέμα λοιπόν της ηθαγένειας, κύριε Σατζόγλου, θα σας πω ότι έχουμε κατά μέσο όρο 80 με 120 αιτήματα την ημέρα. Γι' αυτό και 50 ανθρώπους να έχει το Γενικό Προξενείο ως υπάλληλους, δεν προλαβαίναμε να ικανοποιήσουμε όλα αυτά τα αιτήματα. Νομίζω θα ακούσουμε πολύ σύντομα νέα για μια ηλεκτρονική εφαρμογή, την οποία θα την εφαρμόσουμε πάλι εδώ για πρώτη φορά και θα επιταχυνθεί η διαδικασία σε βαθμό που δεν το φανταζόμαστε. Δηλαδή, να το πω σχηματικά, θα έρχεστε εσείς στον 4ο όροφο να δηλώσετε τη γέννηση του τέκνου σας, 5 λεπτά, γιατί θα έχει ολοκληρωθεί η διαδικασία πριν ηλεκτρονικά, υπογράφετε. Στη συνέχεια κατεβαίνετε στον 1ο όροφο και κάνετε αίτηση διαβατηρίου για το παιδί σας, διότι στο μεταξύ ο υπάλληλος έχει καταχωρήσει όλα τα στοιχεία του παιδιού στο ηλεκτρονικό Μητρό Πολιτών που είναι στην Ελλάδα. Νομίζω ότι πολύ σύντομα θα καταφέρουμε να το δούμε και αυτό.